να έρθω να σας μιλήσω για ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό. Ας μου επιτραπεί όμως προηγούμενα, επειδή είχαμε δηλώσεις γεμπελικού χαρακτήρα της κυβέρνησης του Πασόκ διαστόματος του πρώτου αντιπροέδρου της, να δηλώσω ότι είναι πάρα πολύ γελασμένοι αν νομίζουν ότι θα φοβηθεί ο κόσμος με αυτού του είδους τις δηλώσεις. Αυτές οι δηλώσεις που κάνουν είναι πρωτοφανείς. Δηλαδή, τα λεφτά τα δικά σας που βρίσκονται στην τράπεζα δεν είναι δικά σας. Δεν έχετε δικαίωμα να τα πάρετε, να τα αφήσετε, να τα ανανεώσετε ή να τραβήξετε. Το δικαίωμα αυτό σας το καταργεί η κυβέρνηση του Πασόκ. Και σας το καταργεί όχι μονάχα λέγοντας ότι δεν έχετε δικαίωμα να τα πάρετε, αλλά λέει ότι αν τολμήσετε να πάτε να τα πάρετε, θα βάλω το στρατό να σας εμποδίσει να τα πάρετε. Θα βάλω τα άρματα μάχης, τα τάμις. Αυτό είναι πρωτοφανές. Καταρχήν αποτελεί αντιποίηση ιδιοκτησίας. Με ποιο δικαίωμα διαχειρίζονται τη δική σας περιουσία άλλοι? Ταυτόχρονα, με ποιο δικαίωμα δεν δικαιούστε εσείς να πάτε να κάνετε ό,τι θέλετε, τα δικά σας χρήματα, το μόχθο της δουλειάς σας, τον κόπο σας, και δικαιούται η κυβέρνηση να τον διαχειρίζεται και απειλεί με τα άρματα μάχης. Είναι πολύ γελαμεσμένοι αν νομίζουν ότι ο στρατός θα εμπλακεί στα σχέδιά τους. Πεποίθηση δική μου είναι ότι ο στρατός με την εμπειρία από τη Χούντα δεν πρόκειται να ξαναμπλεχτεί στα σχέδια τα δικά τους και θα είναι υπερασπιστής ο λαός των συμφερόντων του λαού και όχι των συμφερόντων των τοκοκλήφων. Αυτό έχω να πω. Και επίσης πρέπει επιτέλους να γίνει κατανοητό ότι η κυβέρνηση βρίσκεται σε πλήρη αναντιστοιχία με όσα εξήγηλε πριν από τις εκλογές και με όσα πράττει, και βρίσκεται και σε πλήρη αναντιστοιχία με τη σημερινή βούληση του λαού και δεν κατανοεί αυτό που είναι οφθαλμοφανές, ότι ο λαός πήρε στα χέρια του την υπόθεσή του και δεν πρόκειται να την αφήσει. Δεν πρόκειται να αφήσει την υπόθεση αυτή ξανά στα χέρια οποιοδήποτε. Η δική σας παρουσία σήμερα, η δική σας συμμετοχή σε αυτές τις εκδηλώσεις είναι η απόδειξη, η τρανή για αυτό το θέμα. Έχω κληθεί να μιλήσω για την άμεση δημοκρατία. Το θέμα δεν είναι απλό, είναι πάρα πολύ σύνθετο, έχει δημιουργήσει σε μερικούς αρκετές συγχύσεις και θα προσπαθήσω να το ξεκαθαρίσω όσο μπορώ καλύτερα. Επειδή όμως το θέμα της άμεσης δημοκρατίας συνάπτεται, θέλουμε δεν το θέλουμε, με αυτό που γίνεται, με αυτό που συντελείται εδώ, με το ότι εμείς είμαστε που παίρνουμε στα χέρια μας την υπόθεσή μας, που θέλουμε να αποφασίζουμε για το παρόν και το μέλλον του όλου του ελληνικού λαού και όλοι μαζί, ας μου επιτραπεί να πω, να διατρέξω προηγούμενα πριν φτάσω στο κύριο θέμα, να διατρέξω με πάρα πολύ γρήγορο τρόπο τα όσα κατηγορούν τις λαϊκές αυτές συνελεύσεις, να αναφέρω το τι λένε και να το αναλύσω ένα-ένα να δούμε αν έχουν δίκιο ή όχι. Η πρώτη κατηγορία εναντίον των λαϊκών αυτών συνελεύσεων είναι ότι είναι αυθόρμητες. Δηλαδή θέλουν να υποβιβάσουν στο επίπεδο των ενστίκτων μια συνειδητή διεργασία που συμβαίνει σε κάθε πολίτη. Για να δούμε ένα παράδειγμα. Έκλεισε τα μάτια της. Εάν, προσέξτε, λειτουργούσε με το μυαλό, θα της είχα βγάλει τα μάτια. Διότι ώσπου να πάει η εντολή ότι κάποιος κίνδυνος υπάρχει στα μάτια μου και να λειτουργήσει το μυαλό, δεν θα προλάβαινε. Γι' αυτό λειτουργεί ενστικτόδικα.
Θέλουν λοιπόν να υποβιβάσουν αυτό το λαϊκό κίνημα ότι ανήκει στην κατηγορία των ενστίκτων, δηλαδή ότι δεν εμπεριέχει καμιά συνειδητή διεργασία. Αλλά ρωτάω τώρα απλά, όταν ο πολίτης αφήνει την καρέκλα του στο σπίτι του, όταν αφήνει την ξάπλα του, όταν αφήνει τα ερησίνοτα της αδιαφορίας του, όταν λέει θα σηκωθώ να πάω μαζί με τους άλλους να διεκδικήσω αυτό που μου ανήκει, αυτό δεν είναι μια σειρά διεργασιών συνειδητών? Προϋποθέτει γνώση του πράγματος, γνώση σε σχέση με τον εαυτό μου, δηλαδή επίγνωση και αυτεπίγνωση, δηλαδή σημαίνει ότι φτάνω στο σημείο να πω μοναχός μου δεν μπορώ να καταφέρω κάτι ούτε αν είμαι κλεισμένος στο σπίτι μου, γι' αυτό σπάω τα δεσμά του εγωισμού μου και πάω μαζί με τους άλλους, συνεργάζομαι μαζί με τους άλλους για να πετύχω το στόχο μου. Αυτό δεν είναι συνειδητή διεργασία? Θα έλεγα μάλιστα ύψης της βαθμίδας συνειδητή διεργασία έχει το κίνημα αυτό. Η δεύτερη κατηγορία είναι ότι είναι απολυτικ λέγεται. Για να δούμε αν είναι απολυτικό. Όταν γράφεται και διαδηλώνεται με το πιο καλύτερο τρόπο ότι δεν θα φύγουμε από τις πλατείες εάν δεν φύγει η κυβέρνηση, εάν δεν φύγει η Τρόικα, εάν δεν φύγει το χρέος, δεν είναι ένα τριπλός ξεκάθαρος πολιτικός στόχος. Τι άλλο θέλουμε? Τα λέει όλα αυτό το πράγμα. Εμπεριέχει λοιπόν πολιτικό περιεχόμενο και θέλουν να το λένε απολυτικ. Τρίτον, λένε δεν έχει ιδεολογία. Αλλά όταν εσείς οι ίδιοι τώρα θέλετε να μάθετε για την άμεση δημοκρατία και θέλετε να την εφαρμόσετε την άμεση δημοκρατία και ήδη στην πλατεία Συντάγματος και στη Θεσσαλονίκη λειτουργεί η άμεση δημοκρατία. Είναι αυτό ή δεν είναι ιδεολογία? Είναι ύψης της μορφής ιδεολογία, γιατί τονίζει δεν πρόκειται πια εσύ να αποφασίζεις για μένα, μα εγώ μαζί με τους άλλους όλους θα συναποφασίζω για τις τύχες μου. Και εδώ είναι να εξηγήσουμε καλύτερα, μπαίνω στο θέμα, τι είναι η άμεση δημοκρατία. Να τη δούμε πρώτα αρνητικά, με ένα αρνητικό παράδειγμα. Όταν πάω και ψηφίζω στις εκλογές τον πιο εκλεκτό μου άνθρωπο, εγώ δεν θα πάρω ότι αναγκάζομαι να πάω να ψηφίσω γιατί θα πάψει από τη δουλειά ή υποχρώνομαι για διάφορους λόγους ή επειδή μου έχει υποσχεθεί ρουσφέτη. Όχι, εγώ παίρνω την καλύτερη όλων των περιπτώσεων. Θέλω να εκλέξω, πώς είναι το όνομά σου? Θέλω να εκλέξω την Αθηνά και ψηφίζω την Αθηνά. Για να δούμε, αυτό είναι που κάνω την ώρα που ψηφίζω ή μήπως κάνω κάτι άλλο? Ψηφίζοντας τον εκλεκτό, τον εκλεκτόν, τον καλύτερό μου άνθρωπο. Την ώρα που ψηφίζω